Έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Γύρω μου μεγάλα επιβλητικά κτίρια σαν γίνοντες ακίνητοι. Μα αν έπεφτε η νύχτα, θα ρίσκει ζωντάνευα μέσα από τα χιλιάδες πολύχρωμα φώτα, τους αναρρύθμιτους ήχους, τους άπειρους ανθρώπους. Το μάτι μου θα μπουρνόταν από τις πολύχρωμες βιτρίνες των πολυκαταστημάτων. Μπήκα σε ένα. Δεν ήξερα τι να το αγοράσω. Ως μικρή detective ανακαλύψαμε ότι και ο κύριος μας έχει 2-3 κινητά. Έτσι καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι και οι δάσκαλοι κάνουν υπερκατανάλωση.